Είσαι μάμη, είσαι cool. Κάθε Τρίτη και Πέμπτη πλέον, 6 με 7 το απόγευμα, η μεγαλύτερη ραδιοφωνική παρέα των πιο χαλαρών μαμάδων συναντιέται στον αέρα του Family FM 89,5. Mami Cool, μια εκπομπή με θέματα που αφορούν το παιδί, τη μαμά και γενικότερα τους γονείς. Ελάτε να χαλαρώσουμε συζητώντας τις εμπειρίες μας με τα παιδιά και ό,τι μας απασχολεί. Mami Cool, με τη Δαργαντή Ελένη, γιατί τα παιδιά έχουν ανάγκη χαρούμενες μαμάδες. Λοιπόν, και όπως σας είπα, αγαπημένος Πάνος Ντεντ στην παρέα μας. Καλησπέρα, Πάνο. Χαίρετε, καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι στην παρέα μας. Πραγματικά σου μιλάω στον ελληνικό, εννοείται μιλάμε στον ελληνικό, έτσι. Ναι, φυσικά. Τι να σου πω, αισθάνομαι πολύ χαρούμενη, γιατί εγώ θα εξομολογηθώ τώρα, έτσι, το είπα και πριν. Δεν ήξερα πολλά πράγματα. Δεν είχα ο τρόπος που σε είχα μάθει ήταν μέσα από τα παιδιά μου. Αυτό όμως που θα σου πω εγώ είναι ότι βλέποντας, εγώ δεν ήξερα, ούτε είχα παρακολουθήσει. Ερχόταν λοιπόν στο κινητό μου ειδοποιήσεις για τα νέα σου βίντεο. Γιατί είχα βάλει στα παιδιά, έτσι, προστασία στο κινητό, οπότε είχα βάλει το δικό μου email και η εγγραφή γινόταν από μένα. Είχα κάνει εγώ εγγραφή, υποτίθεται, έτσι. Οπότε ό,τι ερχότανε χτυπούσε το κινητό μου. Έμπαινα λοιπόν να δω και ήσουν από τα λίγα που δεν έκανα διαγραφή, δεν έκανα δηλαδή απεγγραφή, μπράβο. Το άφησα γιατί μου άρεσε αυτό που έβλεπα. Χαίρομαι πραγματικά. Η αλήθεια είναι πως πολλοί γονείς μου το εξομολογούνται το συγκεκριμένο. Δεν είμαι μόνη δηλαδή. Με χαρά αφήνουν τα παιδιά να παρακολουθούν τα βίντεο και χαίρομαι φυσικά γι' αυτό, γιατί έχω την έγκριση πέρα από των μικρών που φυσικά την αποζητάμε, αλλά και των ενηλίκων που είναι πολύ σημαντικό. Είναι σπουδαίο αυτό που κάνεις, Πάνο, ειλικρινά, γιατί δεν είναι εύκολο και μέσα σε ένα κικαιώνα, θα πω εγώ, που βρισκόμαστε εμείς οι γονείς, θα τα δεις και εσύ μεγαλώνοντας, να σου ζήσει καταρχάς, να σου ζήσει. Ευχαριστώ πολύ. Γερή και δυνατή, να τη χαίρεστε. Νομίζω ότι θα τα δεις και εσύ στην πορεία. Είναι δύσκολο να αφήνεις τα παιδιά σου στο διαδίκτυο και να παρακολουθούν βίντεο που δεν γνωρίζεις την ποιότητά τους και όλα αυτά, έτσι. Καταλαβαίνεις, φαντάζομαι ότι είναι... Ναι. Φυσικά το κατανοώ και από τη δικιά μας τη πλευρά, πόσο πλέον εύκολη είναι η πρόσβαση στο διαδίκτυο, πόσο άμεσα είναι τα πάντα, και η αλήθεια είναι, ας το πούμε έτσι, δυστυχώς προς το παρόν ο έλεγχος στο διαδίκτυο και από τις πλατφόρμες είναι περιορισμένο. Με τα χρόνια σιγά σιγά γίνεται πιο αυστηρά όσον αφορά τη θεματολογία, αλλά όταν ξεκίνησα εγώ, ομολογώ να πω ότι ήταν και λίγο άγρια δύση το όλο σκηνικό και χαρτογράφη τα νερά του YouTube πριν 9 χρόνια που ξεκίνησα. Αυτό θα σε ρωτούσα τώρα. 9 χρόνια είσαι στον αέρα, έτσι. Ναι. Είναι τόσα νομίζω που τα χάνω. Μπορεί να είναι και 8, μπορεί να είναι και 9, μπορεί να είναι και 10. Δεν σταματήσω να τα μετράω. Θα σου πω την αλήθεια. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να σου πω ότι εγώ δεν ήξερα τι σημαίνει το DENT μέχρι που έμαθα ότι έχει σπουδάσει και οδοντιατρική. Σωστά? Ακριβώς. Εδώ στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης έχω τελειώσει τη σχολή. Έχεις ασχοληθεί καθόλου? Ολοκλήρωσα την πρακτική μου, αλλά μετά επίσημα να ξεκινήσω να ανοίξω δικό μου ιατρείο, το φρέναρα. Φαντάζομαι ότι προέκυψε το YouTube. Ναι. Είχαν διασταυρωθεί τα μονοπάτια, ότι είχα επαγγελματικά ήδη το YouTube 2 χρόνια σαν φοιτητής. Οπότε μετά θα είχα να επιλέξω να διακόψω το ένα για να ξεκινήσω το άλλο. Αλλά αυτός ο χώρος με έχει κερδίσει, οπότε έδωσα λίγο φρένο, ας το πούμε έτσι, στην οδοντιατρική. Νομίζω ότι βρήκες εκεί που ανήκεις περισσότερο και σου τέριαζε περισσότερο αυτός ο χώρος. Είναι αυτό που λέμε, όταν θα βρούμε αυτό που μας ταιριάζει, παραμένουμε εκεί. Μπορώ να πω ότι και η οδοντιατρική μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί είχα πολύ πάθος γι' αυτό, αλλά επειδή είναι κάτι ξεχωριστό, κάτι καινούριο, κάτι νέο, με συναρπάζει όλο αυτό, οπότε με κράτησε περισσότερο. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό με τα βίντεο? Δηλαδή, ακόμα όπως που λες τώρα και φοιτητής που ήσουν, πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Στην αρχή, επειδή ασχολούμουν με μια πολεμική τέχνη, το καποέρε, αλλά τέλειο είναι. Λεγόταν, Το ξέρω. Με ακούς? Οπότε ήθελα να βρω ένα μέσο
Εδώ κόβει το σήμα. Ναι, κάνει λίγο διακοπή. Με ακούς? Ναι, σε ακούω τώρα. Επέστρεψε, συγγνώμη. Ναι. Εδώ στη Θεσσαλονίκη που κόβει το σήμα. Έλεγα ότι ασχολούμουν με το καποέιρα σαν φοιτητής, μια πολεμική τέχνη σαν χορό, ας το πούμε έτσι, όπου έχει ακροβατικά. Οπότε για να βρίσκω έναν τρόπο να μοιράζομαι αυτά τα βίντεο με άτομα που κάναν και αυτοί καποέιρα, άρχισα να ψάχνω πώς να κινηματογραφώ, πώς να κάνω μοντάζ και βρήκα την πλατφόρμα του YouTube για να την να μοιράζουμε τα βίντεο. Οπότε θα πω έτσι χοντρικά ότι το ένα έφερε το άλλο και άρχισα να κάνω περισσότερα πράγματα στο YouTube μέχρι να βρω τα στυλ που μου αρέσουν, γενικά την φωνή μου, ας το πούμε, σε αυτόν τον χώρο. Μου κάνει εντύπωση βέβαια αυτό που λες τώρα, γιατί από το καποέιρα στις μεταμορφώσεις αυτοκινήτων στο video game έχει μια μεγάλη απόσταση. Γενικά θα το θέσω ότι το YouTube και αυτός εδώ ο χώρος συνεχώς εξελίσσεται. Δηλαδή τα βίντεο που ανέβαιναν στην πλατφόρμα πριν 5 χρόνια δεν είναι τα ίδια που ανεβαίνουν σήμερα. Οι απαιτήσεις αλλάζουν, το ενδιαφέρον του κόσμου, του κοινού αλλάζει, οπότε οι περισσότεροι YouTubers οι οποίοι το κάνουν επαγγελματικά πλέον αυτό εδώ έχουν μάθει να εξελίσσονται και να ακολουθάνε κιόλας και αυτό που θέλει ο κόσμος μέσα σε όλα. Δηλαδή παλιά ανέβαζες βίντεο με τη γάτα σου, ας το πούμε, στο YouTube και τα σκυλάκια σου. Και αυτό ήταν βίντεο για το YouTube. Πλέον αυτά μπορεί να τα ανεβάζουμε στο TikTok, στο Instagram. Ενώ στο YouTube πλέον βάζουμε πιο πολύ όλοι οι creators, περισσότερη προσπάθεια, περισσότερο edit, δηλαδή έχει φτάσει τα επίπεδα της τηλεόρασης και τολμώ να πω ότι τα ξεπερνάει κιόλας περισσότερες παραγωγές που κάνουμε. Νομίζω ότι μπορείς να το πεις ότι το ξεπερνάει σε περισσότερο. Βλέποντας κάποια βίντεο, ναι, πραγματικά μπορεί να το ξεπεράσει κιόλας τα στάνταρ της τηλεόρασης. Έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό που λες, ότι οι άλλες πλατφόρμες πλέον έχουν για τα πιο απλά βίντεο τα αρχικά του YouTube. Στην ουσία, πολύ σωστά το έθεσες αυτό. Αλλά πες μου λίγο κάτι. Οπότε έτσι και εγώ το καποέιρα το άλλαξα μόρφη, το πήγα στο Instagram τότε και πήγα στο YouTube, δηλαδή κάπως έτσι το έκανα αυτή την στροφή. Ναι, απλά ξέρεις, έχεις ασχοληθεί με πάρα πολλά πράγματα και χαίρομαι πάρα πολύ που έτσι μιλάω με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πολύπλευρος, αυτό θα τολμήσω να πω, είσαι πολύπλευρος και θέλω να μου πεις λίγο κάτι, γιατί εγώ παρακολούθησα κάποια βίντεο ειδικά με τις μετατροπές αυτοκινήτων που εντάξει, εκεί λέω τι έγινε εδώ πέρα τώρα. Το είχες αυτό το πράγμα, σου άρεσαν τα αυτοκίνητα, ήθελες, ας πούμε, είχες μικρόβιο, ξέρω εγώ, από μικρός να γίνεις μηχανικός, κάτι. Τι ήταν αυτό που σε κέντρισε? Αυτό που με κέντρισε, είναι, ειδικά στα αυτοκίνητα, είναι το πώς μπορείς να μετατρέψεις ένα απλό καθημερινό αυτοκίνητο, θα το θέσω εγώ, σε κάτι μοναδικό. Δηλαδή, εμένα αυτό είναι που μου αρέσει. Να κάνεις κάτι το οποίο ξεχωρίζει από το σύνολο, να βάζεις τα δικιά σου πινελιά. Και μέσα από τα παιχνίδια τότε που έπαιζα σαν πιο μικρός, εκεί στα 11 μου 12, είχαν βγει αυτά τα παιχνίδια που μπορούσε να τροποποιήσει τα αυτοκίνητα, ήταν της μόδας τότε. Και κόλλησε το μικρόβιο, ότι κάποια στιγμή θέλω να πάρω το δικό μου αυτοκίνητο για να το φτιάξω όπως θέλω εγώ, σαν τα παιχνίδια. Και τώρα που μπόρεσα τα τελευταία χρόνια και είχα τη δυνατότητα στα στάδια να το κάνω, λίγο το ξεκίνησα με βοήθεια εννοείται εξαιρετικών συνεργατών, γιατί δεν είμαι μηχανικός ο ίδιος, δεν τα πιάνω εγώ με τα χέρια μου. Εγώ τρέχω, ας πούμε, την ομάδα, δίνω τις ιδέες μου, κάνω την παρουσίαση. Είναι δηλαδή μια δουλειά πολλών ατόμων για να φέρουμε αυτό το αποτέλεσμα που φέρνουμε στο κανάλι κάθε εβδομάδα. Ξέρεις, και βρήκα έτσι το κάλεσμά μου λίγο, αυτό μου αρέσει πολύ. Αυτό, ξέρεις, όση ώρα σε ακούω και βλέποντας και παρακολουθώντας αυτά που έχεις κάνει και λέγοντας μου ότι έτσι το έβαλες στο μυαλό σου, βλέπω πόσα πολλά πράγματα μπορείς, παραδείγματα να δώσεις στα παιδιά και εσύ μέσα από το δικό σου χώρο, γιατί ότι ό,τι βάλουμε στο μυαλό μας και το θέλουμε πραγματικά, μπορούμε να το κάνουμε πραγματικότητα και να ακολουθούν τα όνειρά τους. Πράγματι έτσι είναι. Το πιστεύω ακράδαντα και θα σε πάω λίγο και στο κομμάτι όντως των παιδιών. Δεν ξέρω τώρα, θα ακούνε τα παιδιά που δίνουν πανελλήνιες αυτή τη στιγμή ή όχι. Θα πω ότι για την ιστορία και μόνο δεν πέρασα με την πρώτη φορά στις Πανελλήνιες, στην οδοντιατρική σχολή που ήθελα και ήταν το όνειρό μου. Για την ακρίβεια, την πρώτη χρονιά έβγαλα 16.000 μόρια, που δεν ήταν αρκετά για να περάσω στην οδοντιατρική. Και πήρα πολύ συνειδητά μια απόφαση να μην το βάλω κάτω, να μην συμβιβαστώ με ό,τι σχολή περάσω και να ξαναδώσω Πανελλήνιες. Δόξα τω Θεώ, οι γονείς μου μπόρεσαν να με στηρίξουν στον αγώνα μου αυτό, με τα φροντιστήρια και όλα αυτά που είναι πολύ σημαντικό. Παρόλα αυτά δεν ήθελα να συμβαστώ. Διάβασα το διπλάσιο, δούλευα το τριπλάσιο και πέτυχα το στόχο μου.
δεν δέχτηκα ότι εγώ δεν μπορώ. Δεν υπήρχε αυτό στο δικό μου το μυαλό. Οπότε είναι ένα στοιχείο που μου έχει διδάξει νωρίς ότι πραγματικά αν θέλουμε κάτι να το πετύχουμε, μπορούμε. Με προσπάθεια μπορούμε να το πετύχουμε. Έχεις απόλυτο δίκιο και χαίρομαι πάρα πολύ που το μοιράζεσαι αυτό μαζί μας, για να μας ακούνε και τα μικρότερα και τα μεγαλύτερα παιδιά και οι γονείς, για να καταλαβαίνουν πραγματικά ότι όταν θέλουν τα παιδιά και όταν έχουν ένα στόχο να τα καταφέρουν, μπορούν να το πετύχουν. Και εσύ τώρα, γιατί μπαίνεις και στη διαδικασία, θέλω τόσα πολλά να σε ρωτήσω πραγματικά. Μπήκες τώρα, είσαι στο κλαμπ, πλέον σαν μπαμπάς, έτσι, μπήκες και θέλω να μου πεις, έτσι, για να... Σε νέο μονοπάτι. Σε νέο, ακόμα δεν έχεις δει τίποτα, σιγά σιγά τα βλέπουμε αυτά μεγαλώνοντας τα παιδιά. Εννοείται. Θέλω να μου πεις λίγο, έχει αλλάξει κάτι μέσα σου? Το πριν... Η αλήθεια είναι ότι έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Φυσικά τα βλέπω όλα, μπορώ να πω πιο πολύ πλευρά, πιο πολύ. Δηλαδή δεν κοιτάω ποτέ μόνο τη μία πλευρά. Ό,τι κάνω, ό,τι λέω, βλέπω και τον αντίκτυπο πάντα. Και δεν κοιτάω μόνο το σήμερα. Είναι κάτι πολύ βασικό που μου έκανε να αλλάξω το μυαλό μου. Κοιτάω πάντα το μέλλον και δεν κοιτάω μόνο το δικό μου προφανώς, κοιτάω της οικογένειάς μου. Είναι κάτι το οποίο δεν το έχεις. Ούτε στα 18, ούτε στα 20, ούτε στα... Δηλαδή, αν δεν πεις, αν δεν ξεκινήσεις τη δικιά σου οικογένεια, είναι κάτι που δεν σκέφτεσαι. Έτσι. Λέω όλες μου κινήσεις και κάθε τι που λέω έχει κι άλλον αντίκτυπο. Έτσι είναι ακριβώς, το ξέρουμε όλοι όσοι είμαστε γονείς, σε καταλαβαίνω απόλυτα σε αυτό που λες. Και δεν μου λες αυτό τώρα σε επηρέασε καθόλου και στον τρόπο ή στα βίντεο που κάνεις? Δηλαδή σκέφτεσαι λίγο, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι απευθύνεσαι και το κοινό σου είναι τα παιδιά και είναι και σε μια έτσι ευαίσθητη ηλικία, μεγαλώντας παρακολουθούν, παθιάζονται με αυτά που κάνεις, έχουν πρότυπο. Έτσι. Και υπάρχει εκεί πέρα ένα κομμάτι μιας ευθύνης που έχεις απέναντι στο κοινό που σε παρακολουθεί. Ακριβώς. Έτσι, το ξέρω και εγώ μέσα από το σταθμό. Ναι. Και θέλω να μου πεις πραγματικά, σε επηρεάζει αυτό? Προσπαθείς, έχεις αλλάξει κάτι βλέποντας και το κοινό σου? Μπορείς να επιβεβαιώσεις ότι δεν έχω αλλάξει τίποτα, να σου πω την αλήθεια. Έτσι. Όχι επειδή δεν έχω αναγνωρίσει την ευθύνη, διότι είχα αναγνωρίσει την ευθύνη από το πρώτο μισό χρόνο που έκανα αυτό που έκανα. Δηλαδή όταν ήρθα πρώτη φορά σε επαφή με ένα μικρό παιδί που λέει, παρακολουθώ τα βίντεο, ήταν ένας φίλος τότε του ξαδερφού μου και λέει, βλέπω τα βίντεο σου πάνω. Τότε κατάλαβα ότι ό,τι εγώ βγάζω στο ίντερνετ... Αχ, μας έπεσε η γραμμή, είναι στο... Λοιπόν, πάμε να δούμε ξανά. Λοιπόν, μπορείς να επαναλάβεις, τώρα είμαστε στον αέρα, να μου πεις αυτό ακριβώς που... όχι, εγώ, γιατί ξέρω, καταλαβαίνεις, στον δρόμο δεν θα σε κρατήσω πολύ. Όπως είπα αυτό, ότι είχα αναγνωρίσει εξ αρχής εγώ την ευθύνη της πλατφόρμας, ότι δεν περιορίζει τα ηλικιακά group, οπότε εξ αρχής είχα έναν λόγο, ο οποίος θα ήταν κατανοητός και από τα παιδιά αλλά και από τους ενήλικες, διότι να μην σου κρύψω ότι αν ήθελα να προσθέσω πολύ γλαφυρότητα στο λόγο μου θα μπορούσα, αλλά ήξερα ότι θα αποκλείσω τα παιδιά, δεν θα καταλάβαιναν, μου έχει τύχει να μην καταλαβαίνουν πολλές φορές κάποιες λέξεις που χρησιμοποιώ, αλλά και αντίστοιχα δεν μιλάω ούτε πολύ παιδικά, για να όταν θα παρακολουθήσει ένας μεγάλος να μην πει τώρα τι βλέπω, ας πούμε, παιδική εκπομπή. Κρατούσα έτσι έναν μέσο τόνο, με σεβασμό και σε όλα τα ηλικιακά γκρουπ, θα το θέσω έτσι. Το έθεσες πολύ ωραία, το σεβασμό. Θα σου πω ότι και εγώ αυτό έχω παρατηρήσει στα βίντεο σου που είχα δει. Έχει σεβασμό προς σε αυτούς που σε βλέπουν και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πίστεψέ με, επειδή εγώ βλέπω κάποια πράγματα με διαφορετικό μάτι όσον αφορά και τα παιδιά, αυτό που λες ισχύει και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό που κάνεις. Θέλω, επειδή ξέρω ότι είσαι στο δρόμο και δεν θέλω να σε καθυστερήσω, θέλω με 2 λόγια να μου πείτε τώρα το Σαββατοκύριακο τι περιμένει εδώ τους κριτικούς. Τι θα έρθουμε να κάνουμε. Ναι, δηλαδή, έχεις έρθει Κρήτη? Έχω έρθει για διακοπές και για δουλειά κάποιες φορές. Ωραία. Έχω έρθει στα Χανιά κυρίως, αλλά αυτή τη φορά θα ανακαλύψω το Ηράκλειο. Έτσι. Θα καταφέρω να κλέψω και άλλες 2 μέρες για διακοπές επιτέλους. Οικογενειακός? Ναι, θα έρθουμε όλοι μαζί. Τα φιλιά μου βέβαια σε όλους και στην Κωνσταντίνα, τη μαμά, έτσι να πούμε πολλά φιλιά να στείλουμε. Ξέρω ότι είναι μαζί σου τώρα και στη μικρή να μας τη φιλήσεις έτσι οικογενειακός. Για πες μου τώρα. Θα μεταφέρουμε λοιπόν το Creators Open Tour στην Κρήτη, που είναι κάτι που μας το ζητούσαν πάρα πολύ όλοι εκεί στην Κρήτη. Η αλήθεια είναι σε κάθε μέρος ξεχωριστά. Φέτος καταφέραμε να έρθουμε στο Ηράκλειο. Εύχομαι επόμενες χρονιές να έρθουμε σε περισσότερα μέρη στην Κρήτη και όχι μόνο.
Τι θα κάνετε? Παρέα με τους, για πες με τους υπόλοιπους YouTuber, εγώ, η Κωνσταντίνα, ο Winch, ο Mr. Adwon και ο Αλεκούν, αλλά και η ομάδα του Creator Shop. Αυτό που κάνουμε είναι να επισκεπτόμαστε τα μέρη και να δίνουμε την ευκαιρία στον κόσμο που μας παρακολουθεί να μας γνωρίσει από κοντά, μετά από πάρα πολύ καιρό, δηλαδή να βγούμε από τις οθόνες, ας το πούμε έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραία η εμπειρία να μπορείς να συναντάς τον ήρωά σου που κρατάει παρέα κάθε μέρα. Είναι πάρα πολύ σπάνιο και η αγάπη που δεχόμαστε από τον κόσμο, αλλά και εμείς τα χαμόγελα που προσπαθούμε να μοιράσουμε, είναι πάρα πολλά. Θα βρισκόμαστε στο Water City, ένας εξαιρετικός χώρος που ανυπομονώ και εγώ ίδιος να βγει το παιδί από μέσα μου να τον επισκεφτώ. Θα έχουμε στήσει εκεί ένα stage, ο κόσμος θα έχει την ευκαιρία να μας ρωτήσει από κοντά ερωτήσεις, ό,τι έχει σκεφτεί και να το απαντήσουμε. Θα βγάλουμε πάρα πολλές φωτογραφίες, γιατί τα παιδιά ξετρελαίνονται για τις φωτογραφίες. Είναι αλήθεια. Παρόλο τη ζέστη βέβαια και τις ουρές τις αναγκαστικές, θα βάλουμε τα δυνατά μας με υπομονή να βγάλουμε τη φωτογραφία μόνο τα παιδιά, να φύγουν με χαμόγελα. Θα έχουμε και κληρώσεις για τους τυχερούς που θα έρθουν να μοιράσουμε έτσι κάποια δώρα. Αυτά έτσι συνήθως είναι τα activities που κάνουμε σε κάποια τέτοια event. Με διακοπές. Ναι. Όχι, σε ακούσαμε ότι θα είσαι εδώ και θα δώσετε και δώρα πολλά από ό,τι είπες. Αυτό ακριβώς. Λέω, συνήθως αυτά είναι τα πράγματα που κάνουμε σε ένα event και όλοι βγαίνουν έτσι πολύ χαρούμενοι. Η ενέργεια είναι τρομερή. Δεν μπορείς να φανταστείς τι μηνύματα δέχτηκα από όταν έβγαλα την ανακοίνωση ότι θα είσαι στην εκπομπή και να με ρωτήσουν αν θα είναι και τι ώρα τελειώνει η εκπομπή, γιατί νόμιζα ότι θα είσαι εδώ στο στούντιο. Δεν ξέρω τι θα γινόταν εδώ απ' έξω, πραγματικά, αν ήσουν εδώ μαζί μας. Θα έρθουμε. Παρ' όλα αυτά θα έρθω στην Κρήτη. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το μήνυμα είναι ηχηρό. Δεν έχω έρθει ποτέ για meetup και είμαι χρόνια ασχολούμαι σε αυτό εδώ το κλάδο. Οπότε τα παιδιά στην Κρήτη θέλαν να με δουν χρόνια και λέω επιτέλους έτσι ήρθε η ευκαιρία. Στο επιβεβαιώνω με όλη πραγματικά έτσι πόσο γνωρίζω, μόνο στο δικό μου περίγυρο με έχουν ζητήσει, το ξέρεις, θα έρθει, θα μιλήσετε, μπορείς να μου βρεις εισιτήριο, να κάνουμε αυτό. Εντάξει, νομίζω ότι γίνεται λίγο χαμός και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί είναι ωραίο, ξαναλέω, να έχεις πρότυπα. Καλοσυνά τους ανθρώπους, εγώ το λέω γιατί μόνο από τα βίντεο σου, άνθρωπος που χαμογελάει δεν τον φοβάσαι. Και εσύ το χαμόγελο πραγματικά, και εύχομαι πραγματικά ο Θεός να σου δίνει δύναμη και αυτό το χαμόγελο να είναι πάντα, να το μεταδώσεις και στην κόρη σου και να είσαστε ευτυχισμένοι οικογενειακώς, να έχετε οικογενειακή και επαγγελματική ευτυχία πραγματικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ σε όλους και εγώ το εύχομαι, γιατί όπως είπα και εμείς τώρα θα μοιράσουμε χαμόγελα. Θέλω όλοι να είναι όσο πιο χαρούμενοι γίνεται σε αυτή την εκδήλωση. Αλλά να φροντίσουν να πάρουν εισιτήρια για να γλιτώσουν και τις αναμονές. Ευτυχώς υπάρχουν και ηλεκτρονικά στο more.com αλλά και στο Water City, για να έχουν το κεφάλι του ίσου. Είναι κρίμα τώρα να έρθουμε και να λένε δεν προλάβαμε, δεν κάναμε. Όχι βέβαια. Όσοι σας αγαπάνε, που σας αγαπάνε πολύ, έχουν νομίζω ήδη προμηθευτεί. Και επειδή υπάρχουν και διάφορα εισιτήρια, έτσι, για διάφορα από τα Mega, Combo, Daily, έχει διάφορα. Νομίζω ότι τα γνωρίζουν όλοι πολύ καλά και θα πάρουν αυτό που θέλουν πραγματικά. Θέλω να σε ευχαριστήσω, να σε αποδεσμεύσω, γιατί καταλαβαίνω ότι είσαι στο δρόμο. Να σου ευχηθώ πολύ πολύ καλή επιτυχία και εδώ, αλλά και σε ό,τι κάνεις. Χαίρομαι, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση μια ακόμη φορά. Χαιρετώ όλους τους κριτικούς που μας ακούνε και όχι μόνο. Και θα τα πούμε από κοντά πολύ σύντομα. Αύριο εγώ πετάω. Έρχεσαι αύριο, οπότε θα είσαι στο Ηράκλειο. Αύριο τώρα, παιδιά, όπου τον βρείτε, όπου πετύχετε τον πάνω στο Ηράκλειο, θα βρίσκεται πάντως στην πόλη μας. Σε ευχαριστώ. Σαββατοκύριακο 1 και 2 του μήνα στο Water City. Όλη η παρέα εκεί με το Creator Shop on Tour να σας περιμένουν για να περάσετε υπέροχα. Πάνω, σε ευχαριστώ για ακόμα μία φορά. Ό,τι καλύτερο σου εύχομαι.